Για το παιδί, για τον Κώστα, ξέρω ότι ξέρει ότι τον αγαπάω και κανένας πατέρας πάντα τα παιδιά τα αγαπάει. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι συγκινήθηκα πολύ με μία κουβέντα που μου είπε ο Καραγκάνης. Όχι μόνο ο Καραγκάνης και ο Καραγιάννης και όλα τα παιδιά, αλλά ο Καραγκάνης μου είπε μία κουβέντα. Όταν τον πήρα τηλέφωνο δεν πρόλαβα να το πω την ημερομηνία, μου λέει ξέρω αυτή την ημέρα θα είμαι παρόν, ό,τι και να συμβεί. Γι' αυτό σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τους διαιτητές, τον Λεωνίδα, τον Μακρύ, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα διοικητικά συμβούλια που είναι ήρωες, αυτοί που είναι σε ερασιτεχνικά σωματεία και επιθυμία σας να γίνουν πραγματικότητα. Και αυτό που θέλω να πω, να μην έχουμε τραυματισμούς και να είμαστε όλοι αγαπημένοι. Ευχαριστώ πολύ, είμαι συγκινημένος, δεν μπορώ να πω παραπάνω. Πες με πω, ποιοι παίζουν, πες με. Παλαμάς. Ας πω το αγώνα. Ναι, Παλαμάς, Νεοχώρη και Δήμητρα Παρκαλώνα. Μετά Νίκο, μαξιλά στα σουτσάκια μετά, Νίκο. Νίκο, τις χαρέξαντες μετά τις Και την οικονομία του κυπέλου του ποδαρχή, παρακαλώ τον κόσμο της οργανώσεως Αρχαίας Εργαδόνας και προπονητής, θα την κάνουν μαζί ο Δήμος Ινωδάκης, ο πρωτευτής. Έτσι να συγχαρώ όλα τα σωματεία για αυτό το τουρνουά που είναι αφιερωμένο Κώστας του Θεοδόρου, πραγματικά ένα καταπληκτικό παιδί που πρόσφερε πάρα πολλά στο ποδόσφαιρο και στο Παλαμά και στον τόπο μας, έτσι που έφυγε πολύ άδικα. Θα ήθελα έτσι όλοι να το θυμάστε. Πραγματικά ήταν ένα καταπληκτικό παιδί και ένας καταπληκτικός άνθρωπος και καλός οικογενειάρχης. Έτσι, να δώσουμε ένα χειροκρότημα που είναι πίσω μας και να στείλω μια καλή ποδοσφαιρική χρονιά. Να είστε όλοι καλά, παιδιά. Μισό λεπτό να μιλήσω το Μανίκο σου. Παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας. Πιστεύω και του χρόνου να είμαστε καλά, να κάνουμε μια τέτοια γιορτή και ακόμα καλύτερη. Ευχαριστώ όλους. Ζάκο, άντε.
Κώστα μου, Κώστα, τα λέμε.